Ένα, πάμε! Τροπούκι δεξιά ανεβαίνει. Το παράθυρο Νίκο. Τροπούκι έξω. Κάτω τα πόδια δεν πήρε. Παίξε. Αντωνή προχώρα. Τροπούκι βγήκες. Κάτω τα πόδια. Παίζεις. Φορά τη μάσκα, φορά τη μάσκα. Το πέτυχα. Έξω είμαι. Πόπο headshot. Πάμε. Πάρτε τη σημαία. Έξω είμαι. Έρχεται και σημαίνει. Έξω. Πάρε Παναγιώτη. Γαμώ την έφαγα στα μαλλιά. Τέλος! Παιδιά.